Πάμε λοιπόν να δούμε λιγάκι για την δημιουργία και τα ωφέλη της. Πριν ξεκινήσουμε να σου πω ότι μέσα σε αυτή την παρουσίαση ουσιαστικά συνοψίζονται οι λόγοι για τους οποίους έφτιαξα αυτό το σεμινάριο, το Crafting 365, ένας χρόνος δημιουργία. Παρατηρώντας τους ανθρώπους γύρω μου, συνειδητοποίησα ότι έχουμε χάσει την επαφή μας με τη δημιουργία και συνεπώς και όλα αυτά που έχει να μας προσφέρει, και βλέπω ότι οι άνθρωποι έχουν την ανάγκη να δημιουργήσουν πάλι. Οπότε πάμε λίγο να τα δούμε σε λεπτομέρεια και θα καταλάβεις τι εννοώ. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά, να πούμε τι είναι η δημιουργία. Δημιουργώ λοιπόν σημαίνει ότι παράγω κάτι από το μηδέν, φτιάχνω κάτι καινούριο. Αυτός ο όρος για μένα περιλαμβάνει και τη χειροτεχνία και την τέχνη και γενικά οτιδήποτε κάνουμε με τα χέρια μας, οτιδήποτε δημιουργούμε λοιπόν. Δημιουργός μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος φτιάχνει ψωμί, κάποιος που σκαλίζει τον κήπο του και κάνει κυπουρική, κάποιος που πλέκει, αλλά και κάποιος που κάνει σιδεροκατασκευές ή φτιάχνει έναν φράχτη. Όλοι μας είμαστε και γεννιόμαστε δημιουργοί. Ξανά. Όλοι είμαστε και γεννιόμαστε δημιουργοί. Και ο μόνος τρόπος να το καταλάβεις αυτό είναι αν παρατηρήσεις τα παιδιά. Σε οποιαδήποτε ηλικία και αν τους δώσεις οποιοδήποτε υλικό, είτε το πιο απλό είτε το πιο πολύπλοκο, θα δεις ότι τα παιδιά θα βρουν έναν τρόπο να δημιουργήσουν κάτι. Όσο απλό, πολύπλοκο, όμορφο ή λιγότερο όμορφο είναι αυτό. Είμαστε όλοι λοιπόν γεννημένοι makers, είμαστε όλοι γεννημένοι δημιουργοί και τι κάνουμε? Δημιουργούμε, με τη διαδικασία της δημιουργίας μαθαίνουμε, γιατί όταν δημιουργούμε κάτι δεν πάνε όλα ρολόι, γραμμή, τρένο, κάτι μπορεί να πάει στραβά, οπότε τι κάνουμε? Μαθαίνουμε με το κεφάλι μας, με τον εγκέφαλό μας και με τα χέρια μας, και όλο αυτό περνάει στην καρδιά μας. Οπότε ουσιαστικά η δημιουργία τι είναι? Είναι η σύνδεση των χεριών, του μυαλού και της καρδιάς μας. Αυτό το πολύ ωραίο το έχει πει η Μπρενέ Μπράουν, η οποία είναι μια Αμερικανίδα συγγραφέας, podcaster κτλ. Ψάξτε την, έχουν πολύ ενδιαφέρον τα βιβλία της και ομιλίες της, και δεν έχει μιλήσει μόνο για τη δημιουργία, έχει μιλήσει για πολλά θέματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με τη δημιουργία σήμερα. Να σου πω ότι σε αυτό το κομμάτι, αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια αυτής της παρουσίασης, γιατί έχει πάρα πολύ ωραίες φωτογραφίες από μια παλιά Ελλάδα. Κάποιες από αυτές είναι από το αρχείο του Μουσείου Μπενάκη, κάποιες είναι από γνωστούς φωτογράφους που επισκέφτηκαν την χώρα μας τον προηγούμενο και τον προπροηγούμενο αιώνα. Τις βρήκα στο Pinterest, είτε το πιστεύεις είτε όχι, και έχω σκοπό να κάτσω κάποια στιγμή να τις συγκεντρώσω, γιατί είναι πραγματικά υπέροχες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι κάνουμε στη σύγχρονη εποχή σε αντίθεση με το τι κάναμε παλαιότερα. Νομίζω ότι είναι προφανές ότι σήμερα προτιμάμε το έτοιμο, το γρήγορο, το fast food που λέμε. Παρόλο που ο όρος παραπέμπει σε κάτι πολύ συγκεκριμένο, το fast food πια το χρησιμοποιούμε και για το ετοιμαντζίδικο, για το γρήγορο. Και αυτό σημαίνει ότι πια δεν προτιμούμε το χειροποίητο, που παλαιότερα οι άνθρωποι το προτιμούσαν και από ανάγκη, έτσι. Τι κάνουμε λοιπόν? Αντί να δημιουργούμε, αντιγράφουμε. Και αντί να δημιουργούμε, ακολουθούμε πιστά οδηγίες. Θα μου πεις, είναι κακό αυτό? Όχι, δεν είναι κακό, αλλά όταν ακολουθώ μόνο οδηγίες και δεν αφήνω τον εαυτό μου να δημιουργήσει, ουσιαστικά είναι σαν να κόβω ένα κομμάτι της διαδικασίας. Έχουμε μάθει λοιπόν οτιδήποτε χαλάει να το πετάμε, σε αντίθεση με παλαιότερα που το επισκευάζαμε ή το ανακυκλώναμε, που και αυτό ήταν μια διαδικασία δημιουργίας. Και φυσικά ζούμε σε μια εποχή που ο χρόνος τρέχει γρήγορα, δεν έχουμε χρόνο στη διάθεσή μας, οι περισσότεροι είμαστε σε κατάσταση άγχους, τρέχουμε από τη δουλειά στο σπίτι, από το σπίτι στη δουλειά. Φυσικά σε όλο αυτό έχει συμβάλει πάρα πολύ και η τεχνολογία, που έχει αλλάξει ριζικά τη ζωή μας. Οι περισσότεροι από εμάς
Προτιμάμε να δούμε μια ταινία, να χαζέψουμε στο τάμπλετ, να είμαστε στο κινητό μας, από το να κάνουμε κάτι δημιουργικό όταν γυρνάμε στο σπίτι. Αποτέλεσμα λοιπόν, τι έχουμε κάνει? Έχουμε βγάλει τη δημιουργία εντελώς από τη ζωή μας. Πάμε να δούμε λοιπόν τι προσφέρει η δημιουργία ή μάλλον τι χάνουμε τελικά εφόσον έχουμε βγάλει τη δημιουργία από την καθημερινότητά μας. Η δημιουργία λοιπόν είναι ένας τρόπος έκφρασης των συναισθημάτων μας. Είναι κάτι το οποίο μας δημιουργεί την αίσθηση της ικανοποίησης. Όταν φτιάχνεις κάτι με τα χέρια σου, όσο καλό ή λιγότερο καλό έχει βγει, νιώθεις χαρά, νιώθεις ικανοποίηση. Επίσης είναι μια διαδικασία που μας βοηθάει να λύνουμε προβλήματα, να βρίσκουμε λύσεις. Κάτι πήγε στραβά, πώς θα το διορθώσω. Επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι βοηθάει στην ενίσχυση της μνήμης και της πνευματικής μας δεξιότητας, που εάν είσαι κάτω των 30 μπορεί να γελάς και να σου φαίνεται αστείο, αλλά όσο μεγαλώνουμε είναι πολύ πολύ σημαντικό. Επίσης μας βοηθάει να κάνουμε αυτή την περίφημη σύνδεση του μυαλού με την κίνηση του χεριού, την οποία ξεκινάμε να την καλλιεργούμε από όταν είμαστε μωρά, από όταν είμαστε πολύ μικρά παιδιά, αλλά είναι κάτι το οποίο όσο μεγαλώνουμε το χάνουμε, οπότε όσο το εξασκούμε είναι καλό. Επίσης βοηθάει στην κοινωνικοποίησή μας. Θα μου πεις, εσύ Έλληνα, όταν κάνουμε κάτι, κάνουμε μια χειροτεχνία, συνήθως είμαστε μόνοι μας, δεν είμαστε με παρέα. Θα σου πω όμως το εξής. Όταν μπαίνω στη διαδικασία να φτιάξω κάτι και ψάχνω να δω πώς θα το κάνω, ακόμα και μια συνταγή μαγειρική, θα μπω, θα ψάξω, θα ρωτήσω, θα βρεθώ ξαφνικά να ανήκω σε μια ομάδα. Αυτός είναι ένας τρόπος κοινωνικοποίησης μέσα από τη δημιουργία. Το προφανές είναι ότι μας βοηθάει να μειώσουμε το στρες και μας βοηθάει να χαλαρώσουμε και επίσης μας διδάσκει την υπομονή και την επιμονή, κάτι που δυστυχώς σήμερα δεν το έχουμε πολύ. Επίσης, μας βοηθάει να βάζουμε στόχους, να σχεδιάζουμε για να τους πετύχουμε. Πολύ σημαντικό, συμβάλλει στο να συγκεντρωνόμαστε σε μια δραστηριότητα. Πλέον, επειδή είμαστε όλοι συνέχεια μπροστά σε μια οθόνη, έχουμε διάσπαση προσοχής. Δεν μπορούμε να συγκεντρωθούμε σε ένα πράγμα για πάρα πολλή ώρα. Ενώ η δημιουργία αυτό το καλλιεργεί full. Μας βοηθάει βέβαια στη διαδικασία της μάθησης του να μαθαίνουμε καινούρια πράγματα. Ο άνθρωπος χρειάζεται να μαθαίνει κάθε μέρα καινούρια πράγματα και να ακονίζει το μυαλό του. Εντάξει, το προφανές είναι ότι καλλιεργεί τη δημιουργικότητά μας. Εντάξει. Ενισχύει την αυτοπεποίθησή μας και την αυτοεκτίμησή μας. Έχει παρατηρηθεί ότι οι άνθρωποι που καταπιάνονται με κάτι δημιουργικό έχουν πολύ περισσότερη αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση από τους υπόλοιπους. Η δημιουργία είναι θεραπευτική. Εάν θέλεις μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου, να σου στείλω πάρα πολλά άρθρα που υπάρχουν που δείχνουν πώς η δημιουργία μας βοηθάει να καταπολεμήσουμε την κατάθλιψη, το μετατραυματικό στρες κτλ. Μας συνδέει με την παράδοση, τον τόπο και τους ανθρώπους. Είναι μια γραμμή, είναι μια συνέχεια με τους προηγούμενους, με τους προγόνους μας. Και φυσικά μας συνδέει και με το περιβάλλον. Εντάξει, αυτό μπορεί να σου φαίνεται περίεργο, αλλά κάποιες από τις δραστηριότητες που κάνουμε με τα χέρια μας αφορούν και τη φύση, αφορούν φυσικά υλικά, οπότε όλο αυτό μας συνδέει και με το περιβάλλον. Όλα αυτά λοιπόν τα ωραία, τα θετικά που είπαμε, δεν αρκούν από μόνα τους για να συμβούν. Τι εννοώ? Η δημιουργία, η διαδικασία λοιπόν της δημιουργίας θα πρέπει να είναι mindful. Τι σημαίνει mindful? Το δημιουργώ mindful σημαίνει ότι συγκεντρώνομαι στο εδώ και στο τώρα, στη στιγμή, εδώ που είμαι. Και εκτιμώ όλα όσα φέρνει μαζί του το παρόν. Δεν σκέφτομαι λοιπόν το παρελθόν ή το μέλλον. Είμαι συγκεντρωμένος στο εδώ και τώρα. Για να μπορέσω λοιπόν να απολαύσω όλα αυτά τα θετικά πράγματα που είπαμε ότι έχει να μου προσφέρει η δημιουργία, θα πρέπει να μάθω να δημιουργώ χωρίς να είμαι με ανοιχτή την τηλεόραση, το τάμπλετ, να μιλάω στο τηλέφωνο, να μαγειρεύω ενώ τα πιτσιρίκια γυρνάνε γύρω-γύρω στα πόδια μου και με ρωτάνε πράγματα. Θα μου πεις, είναι εφικτό? Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο, αλλά για να
απολαύσουμε όλα αυτά τα θετικά πράγματα που έχει να μας προσφέρει η δημιουργία, θα πρέπει να βρούμε έστω αυτά τα 15-20 λεπτά κάποια στιγμή στην εβδομάδα που να συγκεντρωθούμε σε αυτό που κάνουμε. Η mindful δημιουργία λοιπόν μας ενθαρρύνει να χαμηλώσουμε την ταχύτητα στη σκέψη και στην αναπνοή μας, να αναγνωρίσουμε αυτό που κάνουμε ως το πιο σημαντικό πράγμα εκείνη τη στιγμή και να αφιερώσουμε όλη μας την προσοχή σε αυτό. Είναι σαν να κάνεις άσκηση. Είναι εξάσκηση. Αυτό το πράγμα δεν θα το καταφέρουμε από την πρώτη στιγμή. Θέλει δουλίτσα. Στόχος λοιπόν αυτής της διαδικασίας είναι το flow. Τι είναι το flow? Το flow είναι αυτή η κατάσταση που αν κάνουμε τη mindful δημιουργία θα φτάσουμε στην απόλυτη απορρόφηση από την παρούσα δημιουργική ή καλλιτεχνική εμπειρία. Αυτόν τον όρο λοιπόν τον αναφέρει πρώτη φορά το 1990 ο φίλος μου Μιχάλης. Δεν θα το διαβάσω αυτό το όνομα, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα το ρισκάρω καν. Το έχω βάλει όμως εδώ γιατί μπορείς να το γκουγκλάρεις και να ψάξεις και να βρεις σε λεπτομέρεια αυτή τη θεωρία. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Με όλα αυτά που είπαμε πριν, φτάνουμε σε μια ισορροπία ανάμεσα στη σκέψη του τι πρέπει να κάνω μετά και στο επόμενο βήμα. Δηλαδή, μπαίνω σε τέτοιο mode, σε τέτοια φάση που πλέον είμαι τόσο συγκεντρωμένος και απορροφημένος σε αυτό που κάνω, που χάνω την αίσθηση του χώρου και του χρόνου. Δεν ξέρω αν σας έχει συμβεί ποτέ αυτό, όχι μόνο με κάτι δημιουργικό, με οτιδήποτε, του να έχεις απορροφηθεί τόσο πολύ από αυτό που κάνεις. Τώρα έρχεται όμως η εξής προϋπόθεση και είναι και ένα πράγμα που οδήγησε στην απόφαση του συγκεκριμένου σεμινάριου. Λοιπόν, όταν καλούμε να κάνω κάτι το οποίο είναι πολύπλοκο τεχνικά ή είναι κάτι που δεν το έχω ξανακάνει στη ζωή μου, εννοείται ότι δεν μπορώ να το πετύχω αυτό το flow. Να σου πω ένα παράδειγμα. Εγώ κάποια στιγμή λοιπόν όταν είχα πάρα πολύ στρες στη ζωή μου αποφάσισα να ξεκινήσω πλέξιμο. Δεν ξέρω πώς το είχα στο μυαλό μου, θεωρούσα ότι είναι κάτι απλό. Το πρώτο διάστημα λοιπόν μέχρι να μάθω ουσιαστικά να πλέκω, είχα συχτηρίσει την ώρα και τη στιγμή. Είχα τσιτώσει, είχα θυμώσει, έκανα κόμπους, έπλεκα πάρα πολύ σφιχτά. Τέλος πάντων, μόνο σε κατάσταση flow και σε κατάσταση zen δεν ήμουν. Βέβαια, όταν σιγά έμαθα να πλέκω και μπήκα σε αυτό το ρυθμό, βρέθηκα και σε αυτή την κατάσταση που με έφερε σε χαλάρωση και σε αυτό το flow που συζητάμε. Οπότε, για να φτάσουμε λοιπόν εκεί, θα πρέπει να κάνουμε κάτι που δεν είναι πολύ δύσκολο, αντίστοιχα όμως δεν είναι και πολύ βαρετό για μας, γιατί ουσιαστικά τι κάνουμε, είναι σαν ένα είδος διαλογισμού όλο αυτό το πράγμα. Χάνουμε λοιπόν, όπως είπαμε, την αίσθηση του χώρου και του χρόνου και είναι κάτι που απαιτεί εξάσκηση για να φτάσουμε εκεί. Φτιάχνοντας λοιπόν το σεμινάριο, το Crafting 365, σκέφτηκα ότι ο σκοπός δεν είναι να σας μάθω πολύπλοκες τεχνικές. Για μένα ο σκοπός είναι να βρούμε έναν τρόπο όλοι μαζί να βάλουμε τη δημιουργία στην καθημερινότητά μας. Οπότε γι' αυτό και επέλεξα απλά υλικά και απλές τεχνικές, ώστε να μην χρειάζεται πάρα πολύς χρόνος εξάσκησης και είναι κάτι που είναι ανέφικτο να γίνει στην καθημερινότητά μας. Πάμε να δούμε τώρα τι είδη δημιουργίας μας βοηθούν να πετύχουμε αυτό το flow. Οτιδήποτε έχει να κάνει με ζυμάρι, με πυλό, με πλαστελίνη, με αυτή τη μάλαξη δηλαδή των χεριών, έχει παρατηρηθεί ότι μας χαλαρώνει και μας ρίχνει τους ρυθμούς. Επίσης, οτιδήποτε έχει επανάληψη, επαναλαμβανόμενη κίνηση, το πλέξιμο, το κέντημα, η ραπτική στο χέρι, το μακραμέ που είναι με τους κόμπους, όλα αυτά μας χαλαρώνουν. Οτιδήποτε έχει μαλακές κινήσεις, δηλαδή βάφουμε με πινέλο, κουνάμε δηλαδή το χέρι μας με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Οτιδήποτε διεγείρει τις αισθήσεις μας, όπως η μαγειρική, η ζωγραφική, το πλέξιμο, παγγίζω το μαλλί, μαγειρική, μυρίζω. Οτιδήποτε έχει λεπτές κινήσεις, αν και εφόσον βλέπεις καλά και δεν έχεις τραβωθεί όπως εγώ που έχω πρεσβειοπία. Το κόσμημα, οι μινιατούρες, ό,τι θέλει λεπτομέρεια, δηλαδή απαιτεί να συγκεντρωθώ πάρα πολύ σε αυτό που κάνω.
Πάμε να δούμε τώρα μερικές συμβουλές που πιστεύω ότι θα σου φανούν χρήσιμες με όποιον τρόπο και αν αποφασίσεις να βάλεις τη δημιουργία στην ζωή σου. Ξέχνα το τέλειο. Στη χειροτεχνία δεν υπάρχει τέλειο. Οτιδήποτε κάνω με τα χέρια μου είναι λογικό να έχει και κάποιο λαθάκι, κάτι να έχει πάει στραβά ή κάτι όχι απαραίτητα να έχει γίνει καταστροφή, αλλά κάτι να με έχει οδηγήσει σε άλλους δρόμους. Οπότε δέξου τα λάθη που θα γίνουν από πριν. Αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ να απολαύσεις όλη τη διαδικασία. Μη φοβάσαι να λερώσεις και να λερωθείς. Όταν θα κάτσεις να κάνεις κάτι δημιουργικό, μην βάλεις το αγαπημένο σου ρούχο που ξέρεις ότι θα πιτσιλιστεί με μπογιές και μπορεί να χαλάσει, ή φρόντισε να καλύψεις και το χώρο που θα δουλέψεις. Να είσαι έτοιμος γι' αυτό. Αφέσου χωρίς να έχεις πάντα την εικόνα του πώς θα βγει το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι που λέγαμε πριν για τη διαδικασία της αντιγραφής. Έχουμε μάθει να δημιουργούμε βλέποντας κάτι και κοπιάροντας το ακριβώς. Όχι. Αφέσου στη διαδικασία μπορεί να σε οδηγήσει σε άλλο αποτέλεσμα που θα είναι δικό σου, θα είναι μοναδικό. Εντάξει, εγώ θα το πω, δεν θα γίνει από την αρχή, αλλά κάποια στιγμή θα γίνει. Μη σφίγγεσαι, μην έχεις ένταση στο σώμα σου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Χαλάρωσε. Δούλεψε με ήρεμη αναπνοή. Βάλε τις ωραίες σου τις μουσικές. Φτιάξε το ωραίο σου το τσάι. By the way, τώρα που είπα και μουσικές, θα φτιάξω και πολύ ωραίες λίστες στο Spotify και κάθε μήνα που θα κάνουμε κάποια συγκεκριμένη δημιουργική, ας πούμε, τεχνική, κάποια συγκεκριμένη τεχνική, θα ασχοληθούμε με κάποιο συγκεκριμένο υλικό, θα ακούμε και τις αντίστοιχες μουσικάρες. Σε προειδοποιώ, έρχεται. Το είχα πάντα αποθυμένο αυτό. Προτίμησε λοιπόν να έχεις ένα ήσυχο περιβάλλον. Μπορείς επίσης να δημιουργήσεις τη φύση. Ζούμε σε μια χώρα που μας επιτρέπει να είμαστε έξω το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου. Βγες στο μπαλκόνι και δημιούργησε. Βγες σε ένα κήπο. Βάλε τη δημιουργία στην καθημερινότητά σου. Αυτός είναι λοιπόν ο στόχος και γι' αυτό είμαστε εδώ. Αυτά είχα να σου πω. Εάν βλέπεις αυτή την παρουσίαση, να ξέρεις ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που το Crafting 365, ένας χρόνος δημιουργία, έχει πλέον γίνει πραγματικότητα και ανυπομονώ να περάσουμε παρέα μια πάρα πολύ δημιουργική χρονιά. Τα λέμε.